Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για σας, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήστε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook το ίδιο, σελίδα το ίδιο, στο TikTok το ίδιο. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Βασιλιάς Πεντάκτηνων. Είπαμε, έχουμε την ενέργεια του Ταύρου αυτό το χρονικό διάστημα, γι' αυτό και βγαίνει ο βασιλιάς του. Το άτομο που σε ενδιαφέρει ή εσύ θα νιώσεις μία ασφάλεια στα εργασιακά σου. Μία αυθονία έρχεται στη ζωή σου μετά από αρκετό καιρό και αρχίζεις τώρα σιγά σιγά να εμπιστεύεσαι ανθρώπους, άνθρωπο, γενικά θα νιώσεις μία ασφάλεια, αυτό είναι το σημαντικό και θα βασικά γνωρίζεις τώρα πια πώς πρέπει να προστατεύσεις τον εαυτό σου. Επίσης, αν ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει είναι Ταύρος συγκεκριμένα, απέναντι σε αυτόν, εδώ αλλάζουν τα πράγματα και νιώθετε μία ανασφάλεια, ειδικά σε ό,τι αφορά το παρελθόν σας, γιατί τώρα εσείς ξέρετε τι έγινε, αλλά εμένα αυτό που μου περιγράφει στο παρελθόν δείχνει με τα 7 κύπελα που είναι κάρτα του Σκορπιό ότι έκανε πολύ λάθος επιλογές αυτός ο άνθρωπος και το μυαλό του βρίσκεται σε σύγχυση, σε κρίση και με ψευδαισθήσεις, ψάχνει να βρει μια ευκαιρία, ψάχνει ένα σκοπό, μια αναποφασιστικότητα. Βλέπεις εδώ ξεκάθαρα πόσο αναποφάσιστο είναι αυτό το άτομο και πώς προσπαθεί να βγει μέσα από τα τούνελ που έχει βάλει τον εαυτό του. Αυτό εσένα σε έχει δημιουργήσει, όπως είπα πριν, μια ανασφάλεια. Σκέφτεσαι ότι είσαι φυλακισμένη ή φυλακισμένος απέναντι σε αυτό το άτομο, νιώθεις μια ανασφάλεια απέναντί του. Γενικά δείχνει ότι σε θυσίασε αυτό το άτομο ή εσύ το νιώθεις έτσι και γενικά νιώθεις ότι έχεις παγιδευτεί, νιώθεις ότι κανείς δεν μπορούσε να σε βοηθήσει στο παρελθόν ιδιαίτερα και απέναντι σε αυτό το άτομο ένιωθες αδύναμος, αδύναμη, σε εισαγωγικά η λέξη θύμα. Για το μέλλον σου σκέφτεσαι ότι έχεις κάνει αρκετή δουλειά με τον εαυτό σου σιγά σιγά εσύ, αυτό που μου έβγαλες και ειδικά με το βασιλιά των Πεντάκτηνων. Στα επαγγελματικά σου σιγά σιγά αρχίζεις και κουνιέται λίγο το πράγμα εκεί πέρα, οπότε αρχίζεις και μαζεύεις ενέργεια, γίνεσαι πιο δυνατός, πιο δυνατή και βλέπουμε ότι και εκεί πέρα θα υπάρξουν κάποιοι άνθρωποι που θα σε στηρίξουν στα επαγγελματικά, οπότε αυτό που θα μάθεις, γιατί τα 3 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν και με μάθηση, όλα τα πεντάκτηνα, αλλά τα 3 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν και με εκπαίδευση, συγκεκριμένα κάτι που θα εκπαιδευτείς για κάποιους κοινούς στόχους που θα έχεις με άλλα άτομα στη ζωή σου, τα οποία δεν ήρθανε ή δεν έρχονται καθόλου τυχαία. Βλέπεις εδώ και καιρό, για όσους παρακολουθείτε συχνά τα βίντεο, ότι βγαίνουν πολύ καλές ενέργειες στα οικονομικά. Η αυτοκράτηρα λοιπόν εδώ πέρα δείχνει ότι έχει πολλά όνειρα, πολλά και καλά κάνει. Η αυτοκράτηρα λοιπόν θέλει να δημιουργήσει, τώρα άρχισε να σε πιάνει το δημιουργικό κομμάτι, άρα μπορεί να εκπαιδεύεσαι σε κάτι που αφορά δημιουργία, να δημιουργήσει κάτι καινούριο. Δημιουργικό μπορεί να κάνεις και μία τσάντα, ένα κόσμημα και οτιδήποτε άλλο. Αυθονία λοιπόν, πολύ καλά νέα σε ό,τι αφορά παιδιά σου. Και γενικότερα η αυτοκράτηρα μας μιλά για εγκυμοσύνη, για ομορφιά, θα κοιτάξεις τον εαυτό σου πάρα πολύ, ειδικά την εξωτερική σου εμφάνιση. Γενικά θα αρχίσεις να γίνεσαι πιο ισχυρή, πιο αισθησιακή και θα φροντίζεις και θα θρέφεις τον εαυτό σου πια. Αυτό είναι το πιο σημαντικό μάθημα που πήρες μέχρι τώρα. Γιατί σκέφτεσαι με τους 3 ράβδους ότι η ζωή σου έχει χαρίσει ένα μέλλον και έτσι είναι ακριβώς. Μην το σταματάς, δεν θα πρόκειται να σταματήσεις για κανέναν, για καμία και πολύ καλά θα κάνεις. Περιμένεις λοιπόν απλά τις εξελίξεις και περιμένεις γιατί έχεις πάρει κάποιες αποφάσεις, τις έχεις μέσα στο μυαλό σου, άρα σύμφωνα με αυτές τις αποφάσεις που πήρες περιμένεις να δεις
τι πρόοδος θα γίνει. Επέκταση βγάζει λοιπόν εδώ, εμπιστοσύνη, ξαναλέω, νέοι ορίζοντες, νέα πράγματα, αναπτύσσεσαι, ανάπτυξη και γενικά είναι μια κάρτα που μας μιλά για μέλλον. Πολύ φωτιά βγήκε μέχρι τώρα, πολύ φωτιά, κρυός λέον τοξότης, ιδιαίτερα λιοντάρι και κρυός φυσικά. Και τα δύο είναι στην ίδια ενέργεια ακριβώς. Με τους 5 ράδους λοιπόν, για όποιους φέρανε ή θα φέρουν διαφωνίες με τα όνειρά σου, θα τους βγάλεις έξω από τη ζωή σου και ήδη φαίνεται εδώ πέρα ότι έχεις αφήσει πίσω σου άτομα και αφήνεις τη διαδρομή και καλά κάνεις. Γιατί λέει υπήρχε μια ζήλια, μια ανταγωνιστικότητα με σένα, είχαν επίθεση, σαν να σου κάνανε επίθεση βαμπύρ. Πολύ εγωισμό γύρω σου, μαζεύεις άτομα, μάζευες που είχαν πολύ εγωισμό, οπότε είναι λογικό να είχατε ανταγωνισμό. Επίσης το άνοιγμα αναφέρεται και σε κάποιους που έχουν κάνει και πρωταθλητισμό, σε οποιοδήποτε άθλημα. 4 ξύφι, ήρθε η ώρα να ξεκουραστείς, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχεις παιδευτεί πάρα πολύ στη ζωή σου. Με τα 4 ξύφι συγκέντρο σου λέει ξεκουράσου. Ο τρόπος για να ξεκουραστείς, να συγκεντρωθείς είναι ένας διαλογισμός ή προσευχή ή ό,τι διαλέγεις εσύ τέλος πάντων, γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει τη δική του ιδιοσυγκρασία σε αυτά τα θέματα. Με τα 4 ξύφι λοιπόν ένα ζυγός εδώ, λες ότι συγκεντρώνομαι σιγά σιγά, συγκεντρώνω τις σκέψεις μου, προστατεύω τον εαυτό μου γιατί θέλω να βρω ειρήνη μέσα μου και πολύ καλά κάνεις. 4 πεντάκτηνα, 2 τεσσάρια έχεις μέχρι τώρα. 4 πεντάκτηνα, εγώ καιρός, νιώθεις τώρα μάλλον δεν θες να νιώσεις μία ανασφάλεια, γιατί βίωνες μέχρι τώρα ανασφάλεια και στα επαγγελματικά σου, οπότε λες τώρα ότι εγώ θα γίνω λίγο τσιγκούνα, εσύ, και θα μαζεύω χρήματα για αυτή την ασφάλεια που θέλω να νιώθω, θα γίνεις λίγο πιο συντηρητικό άτομο σε αυτό το κομμάτι, θα έχεις μια σταθερότητα και τα χρήματά σου θα μάθεις να τα επενδύεις πάλι προστατευόμενο το μέλλον σου, να προστατεύσεις το μέλλον σου. 8 ράβδι, γρήγορες επικοινωνίες, γρήγορες εξελίξεις εδώ, τοξότης, κίνηση, πολύ μεγάλη αλλαγή και γρήγορη που θα πρέπει λέει να σε πετύχει στην ενέργειά σου την ισχυρή, γιατί λέει θα είναι τόση η ενέργεια αυτή της κίνησης που θα κάνει κάποιο άτομο για να έρθει στη ζωή σου, που θα σε δημιουργήσει τη στρες, άγχος. 8 ράβδι είναι ότι με γεγονότα που θα συμβούν στη ζωή σου και στα επαγγελματικά σου και στα ερωτικά σου δεν θα έχεις χρόνο ή θα δημιουργηθεί άγχος, γιατί θα είναι πάρα πολλά ταυτόχρονα. Με τους 10 ράβδους δείχνει ότι πάλι τοξότης εδώ, 2 κάρτες στη σειρά δείχνουν ότι πλέον έχει τελειώσει η επιμονή σου, η αντοχή σου και προχωράς. Τα βάρη πάρα πολλά, εντάξει, έχεις πει ότι έχω καθήκον να κάνω αυτό, έχω καθήκον να κάνω το άλλο, όλα τα καθήκοντα πέσαν πάνω σου, κανένας άλλος δεν έχει αναλάβει καμία ευθύνη, οπότε λες ότι εγώ τώρα τι θα κάνω, εγώ τώρα δεν αντέχω άλλο από την κούραση και τις δοκιμασίες, οπότε θα ζητήσω να μοιραστώ. Γι' αυτό μας έβγαλες τα 3 πεντάκτηνα πριν, θα ζητήσεις να συνεργαστείς και όπως σου είπα θα αρχίσεις να ξαναεμπιστεύεσαι σιγά σιγά, γιατί οι 10 ράβδοι μας δείχνουν ότι είχες απομονωθεί κιόλας και δεν ζητούσες βοήθεια από κάποιον στο παρελθόν λόγω των φοβιών σου. Τώρα λοιπόν σιγά σιγά θα αρχίσεις να το κάνεις. Για να δούμε τι μας λες παρακάτω. Πολύ ωραία ενέργεια, άσος πεντάκτηνο. Αυτό το σιγά σιγά στα επαγγελματικά σου και τα όρια και ζητάω βοήθεια κλπ. Μας φέρνει έναν άσο πεντάκτηνο, ταύρο παρθένο εγώκερο, που μας δίνει υλική προσφορά στα επαγγελματικά, προαγωγή, νέα ευκαιρία, νέα βάση, νέα όνειρα, νέος οραματισμός, σταθερότητα και ευημερία. Στα ερωτικά ανοίγει μία πύλη τώρα και αυτή την πύλη μας ανοίγει γιατί έχουμε κάνει ευχές πάνω σε άνοιγμα πύλης. Τώρα είναι 4 Τετάρτου, 11 11, ξέρεις, αυτό εννοώ εγώ άνοιγμα πύλης. Έχεις κάνει λοιπόν σε κάποιο άνοιγμα πύλης ευχή και θέλει να σου δοθεί μία τέτοια ευκαιρία λόγω της ευχής που έχεις κάνει.
Βασίλισσα Ξυφών, τα περισσότερα κορίτσια δείχνει ότι έχετε ίσως και διαζύγιο επάνω σας. Τώρα τα βάζετε με το μυαλό σας, αλλά με την καλή έννοια. Ίσως τα βάζετε με το μυαλό σας γιατί παρασυρθήκατε στο παρελθόν. Μην το κάνετε αυτό. Δεν πειράζει, δεν σημαίνει ότι ήρθε η καταστροφή του κόσμου. Είπαμε πολλές φορές ότι αυτά είναι μαθήματα. Αν δεν υπήρχαν τα μαθήματα, δεν θα διορθώνατε πολλά πράγματα στη ζωή. Γι' αυτό είπαμε ότι τις περισσότερες φορές ευχαριστούμε τον άνθρωπο που μας δίνει αυτά τα μαθήματα. Βασίλισσα Ξυφών, μια ζυγίνα εδώ, ανεξαρτοποιήσε λοιπόν μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία των οικονομικών και σου δίνουν μια υψηλή θέση εργασίας, ανεβαίνεις ενεργειακά, στο είπα και λίγο πριν, γιατί πιστεύουν και σε εμπιστεύονται, γιατί είσαι ένα άτομο, λέει, καθαρό και είσαι πολύ επικοινωνιακό, έχεις πολύ καλή ενέργεια στις επικοινωνίες και πολύ πνευματώδης, έξυπνο χιούμορ και όλα αυτά. Είσαι θαραλέο άτομο πια και συγκεντρωμένη σε αυτά που θέλεις να κάνεις σε σημείο που αγγίζεις την τελειότητα. Μπράβο! Αρκεί, πάνω που μου λες κάτι πολύ καλό, μου βγάζεις πάλι και τα διλήμματά σου. Λοιπόν, αρκεί να σταθεροποιηθείς εσύ και να πάρεις αποφάσεις σου. Το μυστικό είναι αυτό, η απόφαση. 2 πεντάκτηνα, πρέπει να κάνεις λοιπόν τις επιλογές σου. Όπως σου είπα πριν, πολλά πράγματα ταυτόχρονα έχεις στο κεφαλάκι σου. Επηρεάζουν και τα επαγγελματικά σου, είπαμε, και τα ερωτικά. Θα τα ζυγίσεις όλα αυτά, θα τα βάλεις κάτω. Σε τέτοια περίπτωση σου λέω πάντα ότι βγες έξω από τον εαυτό σου και δες σαν να ζει την ιστορία σου κάποιος άλλος και έτσι με κάποιον τρόπο θα μπορέσεις να πάρεις κάποιες αποφάσεις, γιατί δεν θα πιστεύεις ότι είναι για σένα, το μυαλό σου δεν θα πιστεύει ότι είναι για σένα και από τη στιγμή που θα γίνεται αυτό θα είναι πιο απλά τα πράγματα στο δικό σου μυαλό, έτσι, για να πάρει τις αποφάσεις του. Και στην ουσία αυτό είναι ένα τρίκ για να είμαστε ενεργειακά πιο ξεκάθαροι στο μυαλό μας. Άρα λοιπόν με τα 2 πεντάκτηνα εμείς περιμένουμε να πάρεις τις αποφάσεις, να ισορροπήσεις, γιατί είπαμε ότι έχεις ανάλογα βέβαια τις προτεραιότητές σου. Εδώ αν θέλεις να μ' ακούσεις, προτεραιότητά σου είναι τα επαγγελματικά σου, γιατί μέσα από εκεί θα πάρεις σταθερότητα και άνοδο που θα σε κάνει να νιώσεις από την άλλη αυτοπεποίθηση. 3 Ξύφη, επίσης προτεραιότητά σου είναι να συγχωρέσεις τους ανθρώπους που σου κάνανε κακό. Θα μου πεις, κάτσε ρε Μαρία, αυτοί μου κάνανε κακό, εγώ θα τους συγχωρέσω. Ναι, αυτή είναι η δύναμή σου. 3 Ξύφη, εδώ ξανά ζυγός, πονάς ακόμα για κάτι ερωτικό που δεν θέλεις να τα αφήσεις πίσω. Για να το θεραπεύσεις όμως και να δεις εάν θα ξαναγυρίσει πίσω αυτό το καρμικό σου, θα πρέπει αρχικά να το συγχωρέσεις. Στο έχω πει 1 τρισεκατομμύριο φορές μπορεί. Έτσι λοιπόν, συναισθηματικό πόνο έχεις στην καρδούλα σου, λύπη, τραύματα, πένθος, γκαντεμιά, γλωσσοφαγιά, όπως θέλεις βάλτα σε μια σειρά στο κεφαλάκι σου, αλλά αυτό που ακούς σίγουρα το έχεις αισθανθεί, γίνεται δικό σου το άνοιγμα αν καταλαβαίνεις τι λέω ακριβώς. Έχεις την πιο δύσκολη κάρτα σε ό,τι αφορά τα ερωτικά σου, τα 3 Ξύφη. Και μάλιστα με τα 3 Ξύφη είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να σε πρόδωσαν και οι πιο δικοί σου άνθρωποι πάνω σε αυτό, στα ερωτικά. Οι πιο δικοί σου άνθρωποι, όπως το ακούς. Γι' αυτό και φυσικά είναι και πολύ δύσκολο να τους συγχωρέσεις. Όμως έρχεται μια δικαίωση, ξαναλέω, μια δικαίωση η οποία δεν είναι τυχαία. Η κάρτα αυτή μας μιλάει για το δίκαιο του σύμπαντος. Επειδή βγαίνει πάρα πολλές φορές τώρα, είστε σε μία κρίση και περιμένετε μία απάντηση από το σύμπαν. Και η απάντησή του είναι ότι αυτό είναι καρμικό, αυτό που σου συμβαίνει είναι καρμικό. Υπήρχε ένα αίτιο για να γίνει. Μπορεί να μην το έκανες εσύ, να υπήρχε κάποιο άλλο εμπόδιο στην οικογένειά σου. Όλο το θέμα είναι ότι οι αλήθειες θα αποκαλυφθούν, έτσι. Το άλλο το θέμα είναι ότι αποκαλύπτονται για να μπουν όλα σε μία σειρά και εσύ, επειδή έχεις ανέβει ακριβώς την πνευματικότητά σου, αισθάνεσαι και περιμένεις αυτή την απάντηση από το σύμπαν, τι έχει κρίνει ορθό και καλό για σένα.
Και ακριβώς αυτό έχει κρίνει το σύμπαν, να σου γυρίσει τη ζωή, να σου τα φέρει όλα τα πάνω κάτω προς την καλή κατεύθυνση. Έχοντας λοιπόν, βλέπεις δύο κύκλους. Ο άσος το πεντάκτηνο, που είναι ένα πεντάκτηνο, είναι στρόγγυλος. Ο τροχός είναι στρόγγυλος. Η ράβδη που μου έβγαλες από πάνω, οι 5 ράβδη, είναι 5 κύκλους έχεις κλείσει εδώ τώρα, μέχρι τώρα στη ζωή σου. Και 5 κύκλους του οποίου παλεύει στη ζωή σου, έτσι. Και με τον τροχό που είναι στην κυριολεξία ο τροχός της τύχης, λέει ότι ένας κύκλος ακόμα γυρίζει και λέει είναι πεπρωμένο, γραμμένο, μοίρα, σημείο καμπή στη ζωή σου, το οποίο το σύμπαν έχει πια τον έλεγχο και φέρνει αλλαγές με τον κύκλο του κάρματος να έχει απρόσμενα και αποφασισμένα γεγονότα για εσένα. Εντάξει, αυτά όμως τι σημαίνει? Τα έχεις ζητήσει εσύ στο παρελθόν, τα έχεις ζητήσει μέσα σου υποσυνείδητα από την ώρα που γεννήθηκες. Υποσυνείδητα έχεις κάνει σκέψεις που ζητούσες από το σύμπαν να σου τις δώσει, να σου τα κάνει πράξη. Και τώρα σιγά σιγά, επειδή δυναμώνεις ακριβώς γι' αυτό το λόγο, θα αρχίσουν να γίνονται πραγματικότητα. Και ξεκινάμε ένα καινούριο ταξίδι με τον ακόλουθο των ράδων, ξανά το Τοξότης εδώ. Καλά, οι ακόλουθοι δεν έχουν κάποια ενέργεια, ούτε του κρυού, ούτε του λιονταριού, ούτε του Τοξότη, αλλά περισσότερα έχει την ενέργεια του Τοξότη, επειδή ο Τοξότης είναι σαν παιδί εδώ και βλέπεις ότι έχει το στόχο του, γιατί ο Τοξότης αυτό που τον ακολουθεί είναι οι στόχοι, και ξεκινάς λοιπόν τη ζωή σου από τον κύκλο σου τον καινούριο, τη βλέπεις σαν μια καινούρια περιπέτεια τη ζωή σου και πολύ καλά κάνεις, αλλά χωρίς φόβο και με πολύ ενεργητικότητα, με πάθος για να εξερευνήσεις τα πάντα. Θα σε βλέπουμε λοιπόν από εδώ και πέρα, ίσως να κάνεις κάποια ταξίδια, να γνωρίζεις άλλες κοινωνίες, να πω ήθη, να πω έθιμα, να πω όπως θες να το πω. Γενικά δείχνει ότι θα ανακαλύψεις αρχικά εσένα και κατά δεύτερο, από τη στιγμή που θα ανακαλύψεις εσένα, αυτό θα σου φέρει άπειρη δυνατότητα για να γίνεις πιο εξωστρεφής, για να αρχίσεις να ανακατεύεσαι μέσα στον κόσμο, κάτι που στο παρελθόν δεν το είχες κάνει, είχες αποτραβηχτεί, θυμήσου, είχες αποτραβηχτεί γιατί είχες φοβίες. Τώρα θα αρχίσεις να ανακατεύεσαι μέσα στον κόσμο και με τον άσο το ξυφών γίνεται αυτό. Γιατί είπαμε ηρεμείς το μυαλό σου με τα 4 ξύφη, πάλεψες με τον άσο το ξυφών το σπαθί του Αρχαγγέλου, πάλεψες για να ξαναρθεί το μυαλό σου στη θέση του και ακόμα καλύτερα. Όταν λέω να ξαναρθεί το μυαλό του στη θέση του, εννοώ ότι είχες υπερβολικό άγχος και όταν έχουμε άγχος δεν καταφέρνουμε τίποτα. Δίδυμος ζυγός υδροχόος εδώ, άλλες ιστορίες, άλλα δεδομένα, νέες ιδέες, όραμα, συγκέντρωση, ψυχική καθαρότητα, ψυχική ηρεμία, επιτυχία και πάνω απ' όλα αλήθεια. Την αλήθεια τώρα δεν την καταλαβαίνεις από 15 χιλιόμετρα. Δεν μπορεί κανείς να σου πει ψέματα, δεν μπορεί κανείς να σε κοροϊδεύσει πια καθόλου και επίσης έχεις 2 άσους από τους 4, έχεις τον τροχό, έχεις καταπληκτικές κάρτες και μάλιστα το πιο καταπληκτικό είναι ότι θα γίνουν πάρα πολύ γρήγορα. Και την αυτοκράτηρα βέβαια, που η αυτοκράτηρα είναι τα όνειρά σου, έτσι, τα δικά σου όνειρα. Τα δικά μου είναι άλλη ιστορία, το γείτονα είναι άλλη ιστορία, τα δικά σου όνειρα. 3 ράβδοι λοιπόν, ξεκινάς ένα ταξίδι ζωής, το οποίο σε περιμένουν καταπληκτικά μεταφορικά ταξίδια και πραγματικά, μας το έβγαλες και με τον Τοξότη εδώ, πολλά ταξίδια στο ξαναλέω, όρια στους ανθρώπους, γιατί ο Τοξότης έχει και κάτι άλλο. Κάνει αυτό που του αρέσει σε όποιον αρέσει και αν δεν αρέσει λέει γεια. Σε μια τέτοια κατάσταση θα σε βρίσκουμε από εδώ και πέρα και μόνη σου θα μπορείς πολύ εύκολα να ξανασυντονίσεις τον οργανισμό σου, να τον ξαναεπαναφέρεις όταν κάτι μπουρδουκλώνεται. Σταθερότητα λοιπόν με 2 τεσσάρια που μας κάνουν το 8, που σημαίνει ότι είσαι ένα παιδί στο άπειρο, το οποίο η ζωή σου έχει ακόμα πάρα πολύ ενέργεια και το σύμπαν σε ταρακουνάει πολύ γερά για να πάρεις αυτή την ενέργεια και να ξεκινήσεις, είπαμε, έναν καινούριο κύκλο ζωής. Μάλιστα.
Πάμε να δούμε λίγο τώρα όμως και τα ερωτικά σου, πιο εξειδικευμένα, να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις για τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει. Για να δούμε τι έρχεται στα ερωτικά σου. Εδώ λέει ότι ο άνθρωπος που σκέφτεσαι εσύ, σε σκέφτεται και αυτός και δεν σε σκέφτεται απλά, είναι και ερωτευμένος μαζί σου. Εδώ μπορεί να είχε χρειαστεί να βάλεις όρια ή να χρειαστεί, βέβαια δείχνει ότι είστε ένα καρμικό, το οποίο είναι παγωμένο μέσα στον χρόνο, έχει παγώσει η σχέση σας και δεν υπάρχει καμία επικοινωνία. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είστε καρμικό και ότι δεν υπάρχει αγάπη. Δείχνει επίσης ότι χωρίσατε πάρα πολύ ξαφνικά. Είναι οι εραστές, είναι η θεϊκή αγάπη, που σημαίνει ότι με αυτόν τον άνθρωπο έστω και για ένα δευτερόλεπτο έχεις βιώσει την αληθινή αγάπη. Και εσύ που το ακούς και το έχεις βιώσει αυτό θα καταλάβεις τι λέω. Ο τροχός λοιπόν τι φέρνει? Φέρνει εσένα στη ζωή του, σας φέρνει μαζί, γιατί βλέπεις ότι θέλεις να έρθει στη ζωή σου, αλλά ο τροχός φέρνει αυτόν τον άνθρωπο στη δική σου ζωή. Ο τοξότης έχει να κάνει και με το πάθος, οπότε εδώ τώρα με αυτόν τον άνθρωπο είναι αυτό που σου λέω πάντα, ότι και σεξουαλικά έχετε πολύ μεγάλη σύνδεση. Περιμένουμε κάποιες αλήθειες να μας πει σε ό,τι αφορά μία άλλη γυναίκα επίσης, που εδώ θα γίνουν τα ξεκαθαρίσματα. Βλέπεις ότι αυτός έπαιζε ή υπήρχε ένα άλλο άτομο στη ζωή του και μπορεί να χρειάζεται να πάρει διαζύγιο, απλά δεν μπορούσε οικονομικά. Εδώ λέει ότι μπορεί να αναγκαστεί να κάνει και δεύτερη δουλειά για να καταφέρει αυτή την εξέλιξη. Επίσης λέει ότι εσύ, αν θέλεις, κλείνεις αυτό το καρμικό σου με τα 4 ξύφη, αυτό και αν δεν το βγάζει συνέχεια, και καλείς ένα καινούριο καρμικό στη ζωή σου. Αν θα γίνει αυτό θα το γνωρίσεις σε επαγγελματικό χώρο. Επίσης για σένα που είναι να πάρεις διαζύγιο ή έχεις κάποιο δικαστήριο που αφορά επαγγελματικά το δικαστήριο ή οικονομικά, οποιαδήποτε ενέργεια οικονομικών, δείχνει ότι, για να δούμε, ότι χρειάζεται αρκετή δουλίτσα και ξεκούρασε λίγο τον εαυτό σου γι' αυτό, γιατί σε έχει αγχώσει αυτή η ιστορία. Πάμε να δούμε στο μέλλον σου λοιπόν. Έχουμε μετακομίσεις, αλλαγές, κάποιος έρχεται, κάποιος πάει. Για να δούμε. Πάνω στους 10 ράβδους βγάζεις εσύ ότι έχεις προσδοκίες και τα όνειρά σου θα τα κάνεις πραγματικότητα, γιατί το περιμένεις πάρα πολύ καιρό αυτό, το ότι να αρχίσουν να κινούνται τα πράγματα, το περιμένεις υπερβολικά πολύ καιρό. Πάνω στην κάρτα της δικαιοσύνης δικαιώνεσαι για τη δουλειά σου ή για ό,τι δούλευες μέχρι τώρα. Δηλαδή, αν δούλευες για αυτόν τον κύριο που ήθελες να είστε μαζί, δικαιώνεσαι. Αν είχες προβλήματα στα επαγγελματικά σου, δικαιώνεσαι, γιατί λέει έχεις κάνει πάρα πολύ σκληρή δουλειά. Πάνω στην αυτοκράτηρα βγαίνει ότι η αυτοκράτηρα ήρθε η ώρα να της δοθεί η αξία που πρέπει να της δοθεί. Άρα εδώ πέρα, το ανέφερα και πριν, παίρνεις πολύ υψηλή αξία στα επαγγελματικά σου, άνοδο, επιτυχία, προαγωγή, αύξηση. Επίσης από την άλλη παίρνεις πολύ μεγάλη αξία σε ό,τι αφορά τα ερωτικά σου. Πολύ γρήγορες κινήσεις τώρα πια σε κάτι που πήγαινε σε πολύ αργό χρόνο. Εδώ δείχνει λοιπόν ότι πάλευες και είχες προσδοκίες, την ξέρεις αυτή την κάρτα, δεν γίνεται να με παρακολουθείς και να μην την ξέρεις αυτή την κάρτα, είναι συγκλονιστική κάρτα. Πάλευες λοιπόν πάρα πολύ καιρό, θα ξαναπώ, ίσως και χρόνια. Η πίστη σου μόνο σε κρατούσε σε αυτή τη μεταμόρφωση, που έχει να κάνει σαν να είναι ο σκορπιός που μεταμορφώνεται εδώ πέρα, σκέψου. Πώς μεταμορφώνεται? Μέσα από την αναγέννηση, καταλαβες. Πάμε στα 3 ξύφη. Στα 3 ξύφη έχεις υποφέρει εδώ, γιατί σου είχαν κλέψει το σύντροφο. Εδώ λοιπόν τώρα τι έχουμε? Έχουμε το άλλο άτομο, το τρίτο πρόσωπο, εσένα, καινούργια γνωριμία για σένα, η σχέση σου και ο άνθρωπος που σε σκέφτεται. Πάμε να δούμε εδώ πώς εξελίσσεται. Λοιπόν, για την σχέση αυτή με αυτή την κυρία εδώ πέρα λέει ή ότι εσύ ήσουν τρίτο πρόσωπο κρυφό ή αυτή ήταν τρίτο πρόσωπο κρυφό. Τύχη λέει, για να δούμε. Ξεκινάμε επικοινωνίες στο σπίτι σου. Αυτή θα νιώσει, λέει, πολύ σύντομα μία μοναξιά στη ζωή της.
Εδώ λέει έπαιξαν ρόλο και κάποιο παιδί ή παιδιά. Σε σένα λέει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει μετανιώσει πάρα πολύ για αυτό που έχει κάνει. Επικοινωνία λέει θέλει για να ξαναείστε μαζί, ιδιαίτερα αν είστε παντρεμένοι, αν είχατε γάμο. Αυτή η κυρία, το τρίτο πρόσωπο φεύγει, παίρνει το ονοματιό της και πάει στο καλό. Πάνω σου εσύ βγαίνει ένα άτομο, τώρα ένα αντρικό πρόσωπο που μάλλον δεν είσαι εσύ εδώ. Είναι αυτή που θα φύγει με ένα άλλο αντρικό πρόσωπο και θα το μάθει ο δικός σου που σε ενδιαφέρει και θα ταραχτεί. Πάνω σε σένα βγαίνει αυτή η περιβόητη δικαίωση που περιμένεις εδώ και καιρό και ξαναλέω, αν είστε σε δικαστήρια, θέματα παιδιών, δουλειάς κτλ. Εδώ δείχνει ότι πέφτει τύχη επάνω σας, το σύμπαν θέλει να τα λύσετε με τον καλύτερο τρόπο. Αυτή η γυναίκα, το τρίτο πρόσωπο, έχει κάνει περίεργα πράγματα σε ό,τι αφορά το σπίτι σας. Με τον πατέρα δείχνουν τα κορίτσια, εσείς που ρωτάτε ότι έχετε κάποιο θέμα με τον πατέρα σας, ίσως πρέπει να τον συγχωρέσετε. Ο πατέρας για τους περισσότερους εδώ δεν είναι εν ζωή, εννοώ για αυτούς που αναφέρεται το άνοιγμα. Το κορίτσι βλέπουμε ότι ήθελε χρήματα εδώ πέρα. Το αγόρι θέλει να τα ξεκαθαρίσει και με σένα και με αυτήν. Πάνω σου πέφτει ότι μπορεί να είσαι γιατρός, αυτό που μας βγαίνει πολλές φορές να το γνώρισες σε ιατρική, να είσαι εσύ γιατρός, να είναι αυτός γιατρός, να μην είναι καλά αυτός ή να μάθεις εσύ τώρα, ρε παιδί μου, ότι ο πατέρας του δεν είναι καλά ή ο πατέρας σου. Λοιπόν, επίσης για κάποιους μπορεί να είναι η γυναίκα αυτού, να είναι παντρεμένη και να τον έχει κλέψει και ας είναι παντρεμένη, το εξηγούσα και χθες στο live για ποιο λόγο το λέω. Στο τώρα περιμένετε ένα πολύ μεγάλο δώρο που είναι το ξεκαθάρισμα, έτσι. Και λέει ότι όλα αυτά έρχονται τώρα στο μέλλον σας και μάλιστα όχι στο μέλλον έτσι απλά, στο άμεσο μέλλον έρχονται εξελίξεις θριαμβευτικές για εσάς, οι οποίες είπαμε το πιο σημαντικό, το τονίζω, ότι είχατε δουλέψει πάρα πολύ για αυτή την ιστορία. Εδώ λοιπόν αυτό που λέει είναι ότι άνθρωποι φυσικά με ανθρώπους έχουμε να κάνουμε, είχαν φυλακίσει τη δική σας σκέψη. Εδώ μια μητέρα έχει παίξει ρόλο για κάποιους, εδώ έχει να κάνει και με το κάρμα, η δική σας μητέρα, η δική του μητέρα. Αυτός ο άνθρωπος μας λέει ότι το σκέφτεται εδώ και πάρα πολύ καιρό τι θα κάνει με εσάς και με το άλλο πρόσωπο. Φυσικά είναι στην διαδικασία να τα γυρίσει τα πράγματα, γι' αυτό και τα συζητάμε, αλλά τον απασχολεί εδώ και πάρα πολύ καιρό την αδικία που σας είχε κάνει. Επίσης μπορεί να είναι και δεύτερη φορά παντρεμένο αυτό το άτομο. Αν συμβαίνει κάτι τέτοιο νιώθει ότι έχει αποτύχει πολύ και οπότε του είναι αρκετά δύσκολο για να το διαχειριστεί. Τι άλλο θέλω να σου πω εδώ, δεν ξέρω τώρα ποιος φοράει στολή, αυτά τα ξέρεις όμως, τώρα οι δουλειές και αυτά, όλες οι δουλειές ρε παιδιά είναι και για όλους είναι, εντάξει τώρα με τα ζώδια και με τις δουλειές, για όλους είναι, για όποιον αγγίζει το άνοιγμα. Άρα λοιπόν εμείς περιμένουμε να δούμε μία κάρτα που έχω στο χέρι μου, που εγώ ξέρω ποια είναι γιατί είναι μία και την έχω δει, είναι αυτός που βλέπεις ότι τα έχω κάνει μαντάρα λέει. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό είναι το σημαντικό. Όταν κάποιος καταλαβαίνει, είναι η αρχή όλων. Τα έχει κάνει μαντάρα, θέλει να έρθει σε σένα, το σκέφτεται πάρα πολύ αυτό. Εσύ είπαμε το περιμένεις να ελευθερωθεί. Είτε από τη μαμά, είτε από ένα γάμο, είτε γενικά να ελευθερωθεί. Βλέπεις εδώ για κάποιους ότι ο κλέφτης είναι η μαμά, μας το λέει συνέχεια, μαμάκιας αυτός, το βλέπεις δίπλα μαμά, γιος, για κάποιους έτσι, τη στοιχεία είναι αυτά που λέω, και επίσης μπορεί να είχε κάνει έναν αναγκαστικό γάμο αυτό το άτομο στο παρελθόν που να επέμενε η μαμά. Καταλαβες. Ή να μην θέλει η μαμά να παντρευτεί το παιδί για να είναι μαζί της. Και αυτό βγήκε πολύ έντονα εχθές. Και εγώ τι θα κάνω, θα σε ευχαριστήσω ακόμα μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά.
Αν σου άρεσε, κάνε like, κάνε εγγραφή, γράψε το σχόλιο σου. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή, κάνε και πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.